επειδή πίστευα και πιστεύω στις δυνατότητες τις δικές σας και της τηλεόρασης, δεν το έχω μετανιώσει. Αλλά θέλω να πω, να απευθύνω ένα μήνυμα στο κοινό που μας παρακολουθεί. Και να πω ότι δεν με πειράζει αν είναι αυστηρό μαζί μου. Εγώ δέχομαι και τις καλές και τις κακές κριτικές, διότι παίρνω την ευθύνη των πράξεών μου το να δημοσιοποιήσω το θέμα. Όμως θέλω να απευθύνω κάτι στο μέσο Έλληνα και να του πω να μην κρίνει τον άνθρωπο εξωτερικά και επιφανειακά, γιατί αν έβγαινε στην εκπομπή έτσι μια κακοφιαγμένη, χτυπημένη, ταλαιπωρημένη γυναίκα, ίσως να είχα πιο πολλές θετικές κριτικές. Πιστεύω δηλαδή ότι η εμφάνιση λειτουργεί αντιστρόφως ανάλογα. Θα σας πω κάτι. Πιστεύω ότι η ομορφιά σε μια κοπέλα μπορεί να είναι μπούμερα. Δηλαδή βλέπει ο κόσμος δύο καλύγραμμα πόδια και ένα γλυκό πρόσωπο και αμέσως κρίνει. Δεν κοιτάει βαθύτερα την ψυχή του άλλου, ότι έχει και αυτός ψυχή, ανεξάρτητα την εμφάνισή του. Να μην κρίνουμε τον κόσμο μόνο εξωτερικά. Και επειδή εδώ δεν είναι καλυστία, αλλά είναι μια πέρα για πέρα δημοσιογραφική εκπομπή, εγώ συμμερίζομαι αυτά που λες, θέλω να σου μεταφέρω, πέρα από το ρεπορτάζ που θα παρακολουθήσουμε σήμερα μαζί με τους τηλεθεατές που είναι απέναντί μας, τα μηνύματα των γυναικών και των ανθρώπων, ανδρών και γυναικών, που πέρασαν από τον ψυχίατρο, από συγκεκριμένους ψυχιάτρους, αλλά και από τον Δήμο, σου μετέφεραν, όπως διαπίστωσε στο χαιρετισμό τους, μέσα από τη δική σου ιστορία αναγνώρισαν και εκείνοι τα ίδια προβλήματα και βέβαια στη συνέχεια θα δούμε τι ακριβώς συνέβη και πώς αυτοί οι άνθρωποι μπόρεσαν να αποκρυπτογραφήσουν και το δικό τους πρόβλημα. Δεν είχαν το ίδιο κουράγιο με σένα, δεν είχαν το ίδιο πείσμα, δεν είχαν την ίδια θέληση. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο επιτρέψτε μας να δούμε ένα μικρό απόσπασμα από το διπορικό της προηγούμενης εκπομπής, της ζούγκλας μας, εκεί που φιλοξενήθηκε για πρώτη φορά η υπόθεση αυτή. Πήραμε τηλέφωνο το 131, δεν είχαμε πείρα, είμαστε απλοί άνθρωποι, μας δώσαν 3 τηλέφωνα, τελικά στην τύχη εντελώς διαλέξαμε το Δήμο. Πήγαμε εκεί. Δεν το κατάλαβα αυτό, πήρα το 131. Ναι, και είπαμε θέλουμε κάποιον ψυχίατρο πολύ καλό. Δεν είχαμε πείρα, δεν είχαμε γνωριμίες, διασυνδέσεις, δεν ξέραμε κάποιον. Καταρχάς, σκέφτηκα το προσωπικό μας δράμα, ας πούμε. Αλλά μπορώ να πω ότι μέσα μου κατευθείαν σκέφτηκα ότι μπορεί να υπάρχουν και άλλα κόριτσα, έτσι στις θέσεις της γυναίκας μου. Μου πέρασε κατευθείαν μέσα από το μυαλό μου αυτό το πράγμα. Και ότι μπορεί να συμβαίνουν και σε άλλες οικογένειες, ας πούμε. Ναι, ότι υπήρχε αυτή η σχέση, η οποία είχε μετατραπεί από σχέση ασθενούς-γιατρό σε ερωτική σχέση. Είχε κάποια σημάδι στο σώμα του. Και τα λέμε στο σώμα του, εννοούμε σε απόκρυφο μέρος. Κάποια ελιά, να πούμε. Το θέμα που τίθεται από την εκπομπή, το δημοσιογραφικό, γιατί υπάρχει και το κουτσομπολίστικο μέρος, εκείνο που ικανοποιεί κάποια κατώτερα συναισθήματα και βέβαια μπορεί κάποιοι να υποστηρίξουν ότι τραβάει το φιλοθεάμον κοινό, είναι η υπέρβαση από τον ψυχίατρο. Ότι σου έχει κάνει καλό ή σου κάνει κακό? Κάποιες φορές νιώθω ότι μου έκανε καλό, κάποιες φορές δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω. Γιατί για πέστε μας, και το καλό και το κακό θα θέλαμε να το ξέρουμε. Δεν ξέρω το μέλλον. Δηλαδή